you, baby. Έδωσες ψηλές. Άνετα. Scary voice. Το δεξιόλο σου κομμάτι είναι και κερδίζεις πάρα πολύ με αυτό. Όμως, Μάρο μου, επειδή είναι πολύ πνευματικό το τραγούδι, δεν συμφωνώ να είναι όλο σε αυτή τη στάση, πάνω στο μικρόφωνο. Ξέρεις, μας βοηθάει πάρα πολύ όταν, ας πούμε, ακόμα και στο κλασικό τραγούδι, έχουμε να πούμε ορατόριο, προσευχή, ύμνο, κάτι τέτοιο. Λιγάκι αυτή η στάση. Ξέρεις πώς βοηθάει κατευθείαν, μπαίνεις μέσα. Και έτσι σε βοηθάει και να σηκώσεις και λίγο πρόσωπο, γιατί ήσουν πάρα πολύ μέσα. Ας πούμε, σε όλη αυτή τη στροφή, εγώ θα το έκανα με πρόσωπο μπροστά. Ξεκίνα έτσι, με εσωστρέφεια, όπως ξεκινάς, είναι πάρα πολύ ωραίο. Πες μέχρι εδώ, πρόσωπο μπροστά. Και εδώ, ναι. Και δείξε το πρόσωπο. Και εδώ πια, ψηλά. Θέλω να είναι υπερβατικό προς τον ουρανό. Από εδώ, στο τελευταίο σου ρεφρέν. Ξέρεις τι ωραίο που θα γίνει. Να φαίνεται ότι είναι μελετημένο το κομμάτι, ότι δεν είναι απλώς πάρα πολύ συναισθηματικό που σε αγγίζει επειδή είναι μια προσωπική σου υπόθεση. Ότι είσαι και τραγουδίστρια. Εντάξει, και θα το δω αύριο. Έγινε. Οι χαμηλές είναι πιο δύσκολες, Όχι. Everybody has a different place that's δυσκολία. Κάποιον δεν έχει, κάποιον έχει. Η Ραλία αυτή τη στιγμή δεν έχει ντο και ντο διεσί που το χαμηλό που είχε όταν ήρθε και εμείς είχαμε ολόκληρη συζήτηση σήμερα. Και τι έγινε? Because she's working, she wasn't a professional, but she was working with her kithara. And με the kithara, she went μέχρι C. And her voice didn't open on higher notes. In here, every week and every day, she's working with her voice very high. So her lows have closed. It's not gone, but she needs to do askisis. And that's why you guys have to do askisis. Συνέχεια. Συνέχεια. Πού είναι η κασέτα σου? Δεν λειτουργεί το καστοφωνάκι μου. Γιατί δεν είπες κάτι το παραγωγή? Πρόλαβα. Κοιμόμουν. Τι δεν προλάβεις? Πρόλαβα το πρωί. Πότε χάλασε το κασέτα? Εχθές. Ναι, συγγνώμη. Από εχθές. Εχθές το βράδυ το Excuse me, ξέχασα. δεν προλάβεις. Δεν πήγα να το Δεν κάνω. προλάβει. Νίκο, χάλασε το κασέτοφωνο. Θέλει ένα καινούριο από το παλιό μαθητές που έφυγε. Είμαι σίγουρα που έχει ένα καινούριο που δουλεύει. Πω, that took such a long time. Δεν τρέπεσαι. Λίγο. Λίγο. There's something I want you to have. Oh, it's beautiful. But wait a minute, isn't this? Yeah, yes it is. But I thought the old lady dropped it into the ocean at the end. Well, baby, I went down and got it for you. Oh, you shouldn't have. Oops, Now, Lika. Καλομήρα. Όχι. Καλομήρα. Ναι. Πριν φύγεις, θέλω να σε δώσω κάτι. Τι είναι?
Πανέμορφη! Πάμε. Do the boy. Καλομήρα. Ναι. Πριν φύγεις θέλω να σε δώσω κάτι. Τι είναι? Πανέμορφο! Είσαι πίσω παιδί. Αλλά Προτιμώ το. Πίσω. I'm sick. Okay. If you were my doctor, I'd be sick every day. Should I hit you? Should I hit you? Θα με βάλεις το Conan. I'm Alpha. But I need my books, Conan. Να πάρω το βιβλίο μου, Conan. Και να πας μέσα. Oh, he's like a caveman. Έλα! Έλα, πάρτα. Ναι! Έλα, πάρτα. Crazy! I was a little bit saddened when I saw you the other day crying that you chose a song that you said that this song you're going to sing it on the day that was your father's death. And it got you very upset, the song, and very λίγο από mixed feelings. Δηλαδή έχεις λίγο upsetness, έχεις sadness, memories, and you're trying to put all this stuff into this song as a gift, as a package, ένα δώρο για τον πατέρα σου. Σωστά? Why don't we simplify the things? The love that you have and had and have for για τον πατέρα σου will always remain, will always stay, whether you sing the song or not. Ο πατέρας σου πάντα είναι γύρω-γύρω σου, γιατί he's part of you. He created you. Your heart will always have a hole in it. But you have to try to put things at rest and say, I'm doing this because I want to do it. That's why I'm doing it. Yeah, but you're going to freak out by Sunday. It's funny because I was thinking that last night, and then I had a happy feeling. Exactly. Keep it Even when happy. I was singing the song, I had a happy Keep it happy. It's not going to help you if you dig your hole so deep that you're going to feel so depressed. You understand? It can boomerang on you. We don't want that to happen. Nobody can feel what you feel. I took it εχθές το βράδυ in a way where I'm singing the song for me. I'm not only singing it for me, I'm singing it because it's a good song. It's a popular song. And I even said I'm singing it for everybody, whether they lost somebody through death or they lost a loved one because they broke up or because this is about breaking up. That's what I'm saying. Dedicate it. Keep I it simple. dedicated to lost love. Okay, I dedicated there it you go. I made it simple for myself too last night. Yeah, but it hasn't really, you haven't χωνεύει αυτό, γιατί βλέπω στο μάτια σου. Δεν χωνεύει. Είπε αυτό και Το right είπε. away, tack, you're thinking your daddy. Το είπα, αλλά it's gonna take time. I'm gonna work. Well, you don't have a lot of time. That's why. But when I sing it though, it doesn't hurt me. Έλα, σου πω καλά, διάλεξες κομματάρα. Ναι, ευχαριστώ. Φοβερό κομμάτι. Φοβερό Σε κομμάτι. ευχαριστώ και εγώ μ' αρέσει. Και εμένα μ' Ναι. αρέσει. You cried, I wipe away all of your tears. When you dream, I fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have all of me. Ωραία. Έλα τώρα που το ωραία.
θέλει λίγο... πιο διάβια. What? Πώς να σου το εξηγήσω τώρα. Δεν θα δει πόσο τραγουδάει, πόσο ακούγεται τόσο καθαρά. Είναι στο στούριο. Είναι στο στούριο, μην ξεχνάς. Εντάξει. Αυτό θέλει, λίγο πιο φωναχτά δηλαδή, λίγο πιο... Ναι, είμαι λίγο κουρασμένη, αλλά... Don't worry. Γι' αυτό θέλει λίγο προσοχή. Don't worry. Ποτέ, ποτέ. Don't worry, you don't know me. Don't worry. Έχω lots of surprises μες στο καπέλο μου. Τι πρόβλημα έχω, Δεν ξέρω, θέλει να σου μιλήσει, πήγαινε κάτω τα λεφτά. Άντε, σήκω. Σε περιμένει. Τι έγινε? Θυμόμουν να ήμουν σε βαθύ. Στο πέμπτο όνειρο. Τι έγινε, καλά. Λοιπόν, επειδή τελικά κατέληγε σε άλλη επιλογή, τα άκουσα το κομμάτι εγώ. Τα άκουσες? Ναι. Πώς φάνηκε? Ωραίο κομμάτι είναι. Καλό, Ωραίο κομμάτι. Ωραίο κομμάτι. Πρώτη φορά τυχαίνει να λέει κάποιος δικό του κομμάτι και όταν είναι δικό σου τώρα το κομμάτι, εντάξει, εσύ το έχεις καλύτερα. Αυτό να σου πω εγώ πώς θα το πεις αυτό κιόλας. Δηλαδή πρέπει εσύ το έχεις γράψει κιόλας. Ναι. Εσύ τώρα πρέπει να το κάνεις, το έχεις δικό σου, να μας το δώσεις για εμάς αυτό που θες να βγάλεις. Κατά τη γνώμη σου πώς είναι, πώς το άκουσες, πες καμιά έτσι Ωραίο. παρατήρηση. Ωραίο είναι το κομμάτι. Δεν είναι τελείως σημερινό. Είναι τα... ναι, ναι. Λοιπόν, η παγίδα είναι ότι είναι ένα κομμάτι άγνωστο αυτή τη στιγμή. Ναι. Βέβαια, κατά τη διάρκεια των προβών πιστεύω ότι θα μαθευτεί το κομμάτι, θα ακουστεί. Το ρεφρέν είναι εκεί που λέει για το πάρτι, είναι εύκολο να τσιμπήσει. Και τι γίνεται, δηλαδή περιμένω να το κάνεις γνωστό, μέχρι τη Δευτέρα να το κάνεις γνωστό από την πρόβα. Γιατί πρέπει Ναι, βέβαια. να τα ακούσει ο κόσμος, να τα ακούσει εκείνη τη στιγμή. Μέσα από τις φλόγες πετάγεται, η μόρφη σου πέσει και κάνετε, σαν λιάζικους πάει, σκορπίζεται, μες στη γη πάλι βυθίζεται, μες στο πάρτι σώματα καίγονται, σαν αστέρια πέφτουν και φλέγονται. Και τι έχεις τόσα νεύρα. Και τι έχεις τόσα νεύρα. Δεν έχεις νεύρα. Τι φαίνεσαι νευρισμένος. Έχει πάθει. Όχι, δεν είπε. Τώρα σου το κόβω. Αντί να κάνεις ένα σε μένα, σου κάνω. Έλα, σου κάνω, πες μου πώς. Μπράβο. Πες μου. Θα βάλει 3 ζάχαρη, 1 καφέ και ρίξε λίγο νερό. Όταν βάζεις μία καφέ, πόσο καφέ βάζεις. 1 καφέ σούπα. Ναι, σούπα. Κουτάλι από Τι σούπα. σούπα, το μικρό. Και το γεμίζεις μέχρι πάνω. Look, Ναι. like this. Όχι, βάζεις φυσιολογική. Η φυσιολογική είναι flat από πάνω ή έχει little bit βουνό. Μεταξύ του βουνού και του φλάτ είναι το φυσιολογικό. Και δεν μπορώ να καταλάβω πού είναι το αντίχητο δηλαδή της εικόνας. Θα τον επιλέγεις και θα δεις. Θέλω να βάλεις βιτριόλι μέσα. Γιατί να σου βάλω βιτριόλι μέσα. Ξέρω εγώ. Πριν 2 εβδομάδες μπορούσα να στο βάλω, τώρα δεν στο βάζω. Ωραία, ωραία. Και όλα σε έτοιμος. Πώς έγινε αυτό το πράγμα. I don't know. Is it good? I know, γιατί δεν σκέφτομαι. Χαίρετε, μπορώ να το κρατήσω. Γιατί εγώ δεν θα τον πιω και θέλω να πιω και καφέ. Όχι, επειδή, όχι, με τις ίδιες συνθήκες. Με τις ίδιες συνθήκες, μα δεν είναι αυτό το θέμα. Είναι. Έλα, Μαρό. Δεν μου αρέσει ο καφές. Κα, σηκώθηκες, μου έκανες εσύ καφέ και σηκωθώ να φτιάξω εσένα. Έλα. Έλα, σήκω. Έλα, σήκω. Όχι, δεν παίρνεις. Σήκω. Σήκω.
Μπράβο, Κώστα. Αφού τον φτιάχνεις εσύ, εγώ γιατί κάθομαι εδώ. Περίμενε, το θέμα είναι πού μπορεί να γίνει λάθος. Πού μπορεί να γίνει λάθος. Εδώ. Εδώ, στο τέτοιο είναι το πρόβλημα. Εκεί που σου δείξα είναι το λάθος. You know what? The camera kept on looking that way. Σαμπάινα. Κάνεις κατώ. Καλά εσύ. Μαύρισες, κούκλα. Τι έγινε? Δεν σ' άρχονται. Πω, παιδιά. Ρίση, I was working out. All of a sudden I see Savina come out. Τρόμαξες. Εσύ δεν είμαστε πολύ τώρα, απλά γύρισε ο χρόνος, ξέρεις τι όλα πίσω, δεν είναι τίποτα. Τι κάνετε, Ρελίτσα μου. Μόλις μπήκαμε στο σπίτι, καταρχάς η καρδιά μου πήγε να σπάσει. Όταν πήγα στην Καλομήρα, νόμιζα ότι θα λιποθυμήσω. Ένιωσα τέλεια, πολύ όμορφα. Καλά, όταν είδα τα παιδιά χαμός, ένιωσα πάρα πολύ όμορφα. Ανακουφίστηκα κάπως, δηλαδή πήρα τη δόση μου που λένε. Αλήθεια. Παιδιά, εγώ ξέρω ότι μου έχει τελείψει πάρα πολύ. Μα πάρα πολύ. Να σου πω, καλά που ήρθες, Δεν πιστεύω ότι είμαι εδώ. Τόσο απίστευτος φαίνεται εδώ πάλι. Ρε, δεν το πιστεύω, ρε. Πέρα το μικρόφωνο. Πάθω κάτι τώρα, δεν μπορώ. Μου πέφτουν τα κλάματα. Ποιο κλάμα, κάτσε. Βάλτε και λουδάκι. Μην είχε συνέχεια κλαίω. Παιδιά, θα πάτε σοκ έξω. Πήγα, έφαγα κάπου. Μαζευτήκαν καμιά 200 πιτσιρίκια. Και πήρα σε αυτόγραφα. Ναι, παιδιά, είναι... Πήγα στον πρωινό καφέ. Πώς ήταν? Πολύ ωραία. Πήγα 2 φορές. Ναι. Πήγαμε και με την αποστολή, γιατί πήγα Τετάρτη και Παρασκευή. Το reality συνεχίζεται και έξω, ξέρεις. Βέβαια, τι έξω το παιχνίδι. Τώρα, βέβαια. Τα βλέπω όλα ίδια. Γιατί τα έχω ζήσει γι' αυτό. Θέλοντας και εμείς δεν μπορώ να το δω όπως ο κάθε θεατής που είναι έξω. Γιατί έχω ζήσει μέσα, οπότε δεν... 1, 2, πάμε, Καραλάιτ. Στην αγκαλιά κι απόψε σαν άστρο κοιμήσου. Δεν απομένει στον κόσμο ελπίδα καμιά. Τώρα που η νύχτα κεντά
στην ερημιά. Αν θυμηθείς το όνειρό μου, σε περιμένω να έρθεις με ένα τραγούδι του δρόμου να έρθεις όνειρό μου. Το καλοκαίρι που λάμπει τα αστέρι με φως να τη δεις, με φως να τη δεις. Θα βγάλουμε πρόγραμμα, λοιπόν. Ποιο? Το κινέζικο φουστάνι. Είπα το κινέζικο φουστάνι. Τι είναι σαν κινέζικο. Α, τα μεταξωτά. Μου αρέσει αυτό. Παιδιά, θα κλάψω όμως. Πέρας βαριές, ντρες ψυχαλές πάνω σε χάπια και μπουκαλές. Δεν θα γυρέψω νοσηλεία στα σινεμά και στα βιβλία. Να πιάσω το τασάκι κι αυτό το σκούρο σου σακάκι. Θα το πετάξω απ' το μπαλκόνι να βρει κανέναν που κρυώνει κι εγώ. Να βάλω το μεταξωτάκι να φυσάει στα εργοστάσια μπροστά και στα σκουπίδια πλάι. Να μπερδευτώ με τους εργάτες, να πω τον πόνο μου στις γάτες και στη φουφού του καστανά στα ακτίνα γέμισα. Παιδιά, πρέπει να go. Να σβάσω το δόντι μου. Σαβίνα, άντε να τελειώνουμε, Σαβίνα. Κάντε καμιά δουλειά, ρε κολόπεδα, πώς το έχετε αφήσει έτσι στο σπίτι. Piece of crap present. Πάμε, πάμε. Α, πάμε. Σαβινάκι. Θα σας βάλω παπούτσια. Σοβαρά, ναι. Παπούτσια. Όμως έχει πάρει βιβλίο. Άντε. Γεια. Άντε να σας χαιρετήσω γιατί Δεν πρόκειται να φύγει. πάντως τώρα σίγουρα θα είμαι καλύτερα έξω. Αλήθεια. I love you. I love you. I love you. You know that. Όλα καλά είναι. Τσάου. Φιλάκια. Και πάλι μέσα. Μην αγχώνεστε για τίποτα, Όχι, απλά έχει τρυπήσει το μάτι από πάνω. Άλκαση. Έτσι και ξαναγινόταν από την αρχή όλο αυτό το παιχνίδι. Θα ήθελα να εκμεταλλευτώ το κάθε λεπτό. Γιατί τώρα βλέπω τα παιδιά που είναι μέσα και στεναχωριέμαι δηλαδή. Τώρα έχω αρχίσει κάτω. Εκεί που ήμουν μια χαρά. Και ήρθε και μου το λέει τώρα και η Σαβίνα. Έτσι μου είπε και η Σαβίνα εμένα, πρόσεχε. Και μου λέει, τι είναι αυτά που πες, μην ξανακούσω να πεις τέτοια πράγματα για τον εαυτό σου. Εμένα. Προς Θεού. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα να γίνει και δεν το καταλαβαίνει. Θα βγεις και θα το εξηγήσεις και θα το καταλάβει μια χαρά και δεν θα εντάξει. Δεν θα εξηγήσω. Έχω κουραστεί να εξηγώ. Δεν έχω τίποτα να εξηγήσω. It's my business, really. Και το είπα σε μια συνέντευξη. Είπα. I can't control this, but I can control this, and I can control my body. Τι κάνω με το σώμα μου, τι κάνω με την ψυχή μου, την καρδιά μου. Και είμαι άνθρωπος. I'm gonna cry, I'm gonna laugh, θα συγκινηθώ, θα στενοχωρηθώ, θα νευριάσω. Θα αγαπήσω. Θα αγαπήσω. Θα ξεαγαπήσω. Θα ξεαγαπήσω. Πώς θα γίνει? I have to stop talking to him. That looks good, right? Αυτό σημαίνει κάτι για μένα.
Τώρα πια. Hi, Licky. Hi, Mommy. Mommy. Remember το Κυριακή, αυτό που μου μην το ξανακάνεις, please. Okay? And it's very important for me αυτό το πράγμα εδώ μέσα. Very important for me. Η καριέρα μου. Όλα τα άλλα δεν με πειράζουνε. Τι λένε και τι κάνουνε. Και δεν πρέπει να πειράζουνε και εσένα, because it's about me. You should just think of me και αυτό που θέλω εγώ. And how much I want to be here. I know you love me, and I love you too, αλλά I want to stay. I don't want to leave because you want me to leave. Okay? I'm happy. Μεταφέρω τα λόγια. Εγώ. Εντάξει. Ζήσετε. Να ευτυχίσετε. Παιδιά μου. Κούκλε μου, κούκλε μου. Να σε καλά. Πού θα πάμε στα honeymoon? Και μετά? Όχι βρε, είναι χωρισμός οι κολόνιες. Δεν τη χαρίζω εγώ την κολόνια. Αυτό και τις φωτογραφίες μέσα. Ποιες φωτογραφίες? Μέσα. Γιατί μου τα κρύβεις? Δεν τα κρύβεις, τι είναι δικά σου. Τι κάνουμε. Τι. Όχι. No way. Come on, one. One. No. Why? Κι εγώ άμα φύγω, τι θα βλέπω? Θα έχει περιοδικά έξω, θα έχει δικές μας φωτογραφίες full. Believe me. Έλα. Δεν θα βάζεις το δικό σου? Κανονικά πρέπει άλλος να το βάλει, αλλά... Τι θέλω να σου πω, έχεις κανένα από πάνω. Σίγουρα. Είναι καλά. Σίγουρα. Εντάξει. Ναι, κάποια στιγμή πάρε, επειδή έπαιρνα καμιά ώρα, μία μισή και δεν το απαντούσε και λέω σιγά τώρα δεν θα τέτοιο και είπα να πάρω εσένα να γουστάρω λίγο. Λοιπόν, κάνει τα τηλεφωνάκια σου εκεί που σου είπα και σε όλη την οικογένεια, Ρία. Απλά ήμουν μεταξύ της Ρίας και σένα, να μην παρεξηγηθεί ο μπαμπάς, Καλά, μάνα, θα τα πούμε. Εσύ συζήτα το με το άτομο που ενδιαφέρεται. Εντάξει. Και εγώ σε αγαπάω, μαμού. Πού είναι οι πιτζάμες μου? Σε έβαλα στο πλυντήριο. Τις έβαλα στο πλυντήριο? Θα πάω για ύπνο, με έχεις αλύσει. Where are my pajamas? Δεν ξέρω, σου λέω. Ξέρεις, κάτι ξέρεις, γι' αυτό μου κοροϊδεύεις. Δεν ξέρω. Ξέρεις. Ψεύτη. Πού είναι οι πιτζάμες μου? Somebody shoot her. It's my Bugs Bunny. Θα πάμε στο δωμάτιό σου, I swear. Εκτός αν της έχει βουτήξει ο Καραφώτης και σε δουλεύει τόση ώρα και μας έχει σπάσει τα δικά μας τα νεύρα μαζί. Πάει για ύπνο τότε. Ο χειμώνας με πληγώνει. Μама, τις έβαλες τις πιτζάμες μου! You're stressing me now. Πού είναι? Δώσ' μια αγκαλιά και ένα φιλί για σου. Τίποτα δεν σου δίνω. Δώστε μου τις πιτζάμες μου πρώτα και μετά. Έλα να σε αγκαλιάσω. Δεν ξέρω τι. Τις έκρυψες,
Όχι. Give me my PJs now. Εμένα δεν με ενδιαφέρει. Give me my PJs now. You're stressing me. Δεν είναι αυτές τις πιτζάμες μου. Αυτό είναι το καπέλο σου. Πού τα έβαλες? Γιατί άλλαξε εδώ. Πού καλά. Εδώ. Και πού τα έβαλες? I'm gonna kill him, I swear to God. Okay, can you give me my pajamas? Μην μάθω πώς τις έχεις. Θα είμαι πολύ θυμωμένη μαζί σου. Είναι κανένα 3 λεπτό. I don't think so. Καλά, τι μου σημαίνει να πάρω, Τι? Τι μου σημαίνει παραπάνω, τι να σου πω, εσύ θα φάσεις. Τι θα χάσω? Δεν μας πέφτει. Αν έχουμε καλή σχέση, δώσε μου τις πιτζάμες. Ποιος τις έχει? Τις δικές σου πιζάμες, τα πετάς σε μένα, ποιος τις έχει. Τότε γιατί γελάς? Γιατί μου αρέσει να σε πληρώνω. Δεν τις έχεις. Λοιπόν. Ψήφισε το. Story. Έχει μαζέψει 3 μήνες το σπέρμα του ο Νίκος. Μαλάκα, την είπες στη μαλακία σου, η Αθηνά το πίστεψε, έβγαλε τις παντόφλες, ρωτάει τι είναι. Τι είναι αυτά τα μαύρα? Τι μαλακίες είναι σου. Κανονίστε να πάει σε οτιδήποτε που δεν θέλω. Λοιπόν.